Αλλά Ρίκο γιου σήμερα. So να κλείσουμε close the light. Καλύτερα τώρα. Σήμερα θα παίξουμε ένα παλιό παιχνίδι, αλλά το παίζουν πολύ. Είναι το FIFA Street. Στο προηγούμενο gameplay μίλησα αγγλικά. Σήμερα θα μιλήσω ελληνικά, αλλά θα λέω και σε κάποιες φάσεις αγγλικά, όπως fuck, η αγαπημένη μου λέξη. Και πάμε να δούμε ένα friendly. Δεν υπάρχει Ελλάδα μέσα σε αυτό, γιατί η Ελλάδα δεν είναι καλή στα κόλπα. Να λέμε την αλήθεια τώρα. Σε αυτό το FIFA Street δεν είναι, αλλά στο FIFA Street 2 μπήκε. Με λίγη πίεση βέβαια. Εδώ έχει συνήθως καλές ομάδες, αλλά δεν έχει και τόσες καλές. Δηλαδή η South Korea είναι μια χρηστή, και η Νιγηρία, το Μεξικό και η Ιρλανδία. Αυτές θα ήθελα να βγω έξω. Ας πάρουμε εμείς τώρα τη Γερμανία και θα παίξουμε με τη Βραζιλία. Την Εφτάρα, τη θυμάστε? Αυτό θα γίνει τώρα. Φρίνξ, λάμ καλύτερος. Είναι παλιό, αλλά δεν υπάρχει πρόβλημα. So, no that problem. Θέλω να παίξω βράδυ, είναι καλύτερο είναι βράδυ. Για να διαλέξουμε game ball. Score, όχι time, score time. Easy. Ας ξεκινήσουμε με το easy. Και βλέπουμε. Τι κουτσόμπαλες αυτά. Αυτή είναι η καλύτερη. Let's play it, yeah! So, είμαστε πολύ καλοί. Σε αυτό το game περισσότερο ενδιαφέρον τα κόλπα, γιατί δεν είναι κανονικό ποδόσφαιρο. Σαν γειτονιά είναι. Και είναι ωραίο. Δηλαδή αυτό που κάνουμε εμείς. Επίσης δεν έχει αγωνιστικές ομάδες αυτό. Δεν έχω παίξει ακόμα gameplay με αγωνιστική ομάδα. Φοβερό. Ενώ θέλω πάρα πολύ να παίξω. Δεν μπορώ. Fuck you που δεν μπορώ. Go! Και fuck. Αλλάξε παίχτη. Τώρα θα σας δείξουμε ένα κόλπο. Αυτό δεν μου βγήκε. Αλλά την πήρα. Α, όχι, δεν την πήρα. Και fuck. Επίσης δεν μετράνε τα φάουλ σε αυτό. Το ρούφηξα. Γκολ. Επίσης για κάθε γκολ παίρνεις περισσότερους πόντους νομίζω. Μεγαλύτερο γκολ που μπορείς να κάνεις με πόντο είναι 1000. 1-0 ήδη. Δεν μ' άρεσε να το βάλω στο time, μου άρεσε να το βάλω στο γκολ γιατί αργεί να τελειώσει. On timer. What the fuck. Τώρα κάνουμε το ρουλέτ, την τρίπλα. Κλασική. Ωραίος. Ο Λέμαν. Ήθελα να τον κάνω όμως. Πω. Αυτό. Τι έφαγε ο Ροναλντίνιο εκεί το μωράκι. Και fuck you. Γαμώτο. Στο τέλος μπορείς να κάνεις το game breaker όταν ξεπεράσεις στο πρώτο. Γαμώτο, το ρούφιξα. Συγγνώμη, από την άλλη ομάδα βάλα μόνο επιθετικούς. What the fuck. Γι' αυτό το νούμερο γκολ. Συνήθως όλα τρίπλες από τα σίδερα γίνονται όταν είσαι εγώ στα σίδερα. Ωραίος. Εδώ και γενικά και τα δύσκολα οι τερματοφυλάκες τα πιάνουν. Και γκολ! Ρουφήξτε το! Brazil loser! Κοίτα εδώ ρε. Ο Λάμ το έκανε αυτό. Ο Χριστός και η Παναγία.
Ο Χριστός και Απόστολος. Go! Επίσης θέλω να πω γιατί δεν φαίνομαι στα gaming βίντεο. Ακόμη δεν φαίνομαι. Θα φαίνομαι μόνο στα PC βίντεο. Γιατί στα PC βίντεο υπάρχει και δράση. Εδώ δεν έχουμε κάτι ενδιαφέρον. Και επίσης σε κάποια δεν έχουμε ήχο. What the fuck, τι έχασα. Oh, what the fuck. Να βλέπετε αυτό που σας έλεγα, ότι μπορούν να πιάσουν ό,τι σου θέλουν σχεδόν. Γάμω τα σίδερά μου. Oh, what the fuck, τι έκανε. Και σε κάποια βίντεο δεν υπάρχουν φωνή. Δεν νομίζω να σε ενοχλεί η φωνή. Αλλά τώρα μόλις έφαγα μια γκολάρα. Ας μην το σχολιάσουμε. Έχω ετοιμάσει ήδη ένα βίντεο. Βασικά δεν έχω ετοιμάσει. Θα ετοιμάσω βίντεο στο κανονικό κανάλι, γιατί δεν θα κάνουμε ποτέ βίντεο έτσι όπως πάμε. Θα έχουμε μόνο gaming κανάλι. Αλλά πρέπει να κάνουμε και ένα βίντεο τουλάχιστον στο κανονικό κανάλι. Γιατί καταντήσαμε οι βλάκες. Περιμένω να δω και... Τώρα κλέβει. Περνάει υπερβολή, θα κάνω ένα tackling, το έβαλα. Εδώ αν δείτε, αν πέσει μπάλα, αν πέσει μπάλα πάνω στο τερματοφλάκα στο Game Breaker, ο τερματοφλάκας θα πεταχθεί 10 μέτρα μπροστά. Αν κερδίσω τώρα θα σας το δείξω. Βέβαια μπορεί και να μην το... Θα σας το δείξω γιατί θα το βάλω. Για να γίνει αυτό θα πρέπει να το χάσω. Και εγώ δεν θέλουμε αυτό. What the fuck, hold up μου έκανε. Και είναι τέτα το βλάκας, θα το χάσει. Δεν τι θα κάνει. Με τέτοιο τερματοφύλακα, λέμε έτσι για τον τέρμα. Ο πορτάρης μου! Τι πορτάρι έχω εγώ, παραλίγο να βάλω αυτόν τον κόλ. Άντε γεια! Ακόμη να βάλω, α τους περνάω για λίγο. Παίζω μόνο, έπρεπε να βάλω και εγώ επιθετικούς γραμμάτων. Γαμώτιο. Εδώ θέμα παίζει και η ατομιστία. Ναι ρε, χάρηκες. Εκεί την κεφαλιά δεν τρώει το διάοξος. Σε άδειασα φίλε, my friend. Γάμω τον ντίντα μου. Το ξέρετε ότι εδώ και το πιο σκληρό φόρο να κάνεις δεν θα πάρεις μόνο. Όπως εδώ για παράδειγμα. Να σου δείξω ένα παράδειγμα. Τώρα κινδυνεύουμε να φάμε ωραίο γκολ. Θα το κάνω πρώτο το Game Breaker μου φαίνεται. Εγώ μπάλα. Πάρ' την πρώτη πίπα. Η δεύτερη δεν έχει. Άντε γεια! Γάμο, το ήθελα να το κάνω γυριστό. Πώς το μπουτσούμπα. Όχι! Όχι τώρα ρε φίλε, θα πάρω Game Breaker. Μπράβο ρε. Έχουμε ακριβώς τους ίδιους πόντους. Θέλω να βγάλω και να το Game Breaker και τώρα το τηλεχιστήριο κάνει λες και βγάζει χισιά, αλλά τώρα φάγα μια γκολάρα. On timer ήταν κιόλας. Νομίζω να πήρα 2.000 πόντους. What the fuck, γκολάρα. Δεν μας τα έκανε αυτά όμως ο Ρονάλντο στον αγώνα με την Ισπανία. Στον αγώνα με την Γερμανία. Βλακεία. Θα χάσουμε. Όχι, το φάγαμε. Το φάγαμε, σιγά με το πιάσω άχαστος. Γαμώ την... Βλάκα Λέμαν. Μπούξινος και ξερός. Γελίε. Δεν μπορείς να... Κοίτα να δεις μέσα από τα χέρια του φύγε. Σε πανάχρηστος. Τώρα για παράδειγμα θα δείτε εδώ τώρα πού θα το ξεφύγει ο τερματοφυλάκας.
Ο Χριστός και η Παναγία. Παιδιά, το μαυροφυλάκας... Ρε το τέτοιο του χτύπησε. Ο Χριστός και... Θα χάσουμε. Και μην νομίζετε εδώ, στο easy και να παίζεις. Είναι σαν να παίζεις στο hard. Φαντάζομαι να παίξουμε στο hard. Είναι ένας και παίζεις στο superstar. Είναι πάρα πολύ δύσκολο το game. Ειδικά όταν παίζεις με τη Βραζιλία που είναι η καλύτερη ομάδα στα κόλπα. Και έχει τους πιο ταλαντούχους παίκτες. Αλλά τώρα, μετά την ήττα στη Γερμανία δεν βλέπω να πηγαίνει καλά η ομάδα. Βέβαια έφυγε ο... Πώς το λέγανε τώρα στον Υπουργό και το ξέχασα. Γάμο το, αν το τρώγεις αυτό θα σε πήγαινα στο νοσοκομείο για καρδιοπάθηση. Πού πας εσύ? Κοίτα να δεις. Αυτοί όλο on timer μας κάνουν, μας έχουν διανύσει στα on timer. Κοίτα να δεις. Χάσαμε ένα game breaker, καλά δεν πειράζει το game breaker δεν. Ένα κόλπο για να κερδίσεις να περνάς από τα πλάγια που δεν μπορούν να σε κόψουν. Όπως εδώ τώρα, μπορείς να κάνεις φάση πανεύκολα. Είναι η μόνη πλευρά που μπορώ να περάσω και να κάνω σουτ πανεύκολα. Τι μα... Το φάγα. Και μόλις χάσαμε. Oh yeah, χάσαμε. Κουστάρω ήττες. Εντάξει, πλάκα κάνω. 2-5. Και μη κάνω μουσικό. Όχι, όχι, δεν θα κάνω restart. Άλλο ένα. Θα παίξουμε ένα κανονικό. Θα παίξουμε game on. No profit. So, θα πάρουμε εμείς τη Βραζιλία για να τους σκίσουμε. Θα παίξουμε καλό μάτσο, όχι, δεν θα παίξουμε μπακατέλα. Θα παίξουμε Βραζιλία, Αργεντίνα. Oh yeah! Χωρίς παίκτες με ξεκίνησε. What the fuck. Αν είναι το game on, στο friendly βάζει να σου παίξεις που θέλεις. Εδώ θα παίξουμε. Πίσω να μην είναι ότι το τέρμα. Πω θα είναι γιατί είναι ο βασικός. Πού να πάρει ευχή ρε. Είναι ο Ροναλντίνιο, τους άλλους δεν τους ξέρω. Μάλλον αυτός είναι ο Ρομπέρτο. Αυτός είναι ο φίλος μου ο Ρομπέρτο Κάρλος. Να μου τύχει ένα φάουλ το... Αυτός θα τα κάνει τα game break, είναι πάρα πολύ καλός. Ο Μέση είναι εδώ, αλλά είναι το 2006, που δεν εμφανιστεί ο Μέση. Για μου πείτε τώρα, ο Μέση υπήρχε το 2006, έπαιζε στην Μπαρτσελόνα, χωρίς πλάκα. Για να μένει πίσω ο Ρονάλντο, μπροστά πηγαίνει ο Ρομπέρτο Κάρλος. Άρε ντίδα, εσύ και οι επεμβάσεις σου. Γκολ! Γκολ! 1-0! 1-0! Είδατε που είναι ο Ρομπέρτο Κάρλος, καλά τα λέγα εγώ. Παιχτρώνης, ο φίλος μου. Κοίτα εδώ πλασέ. Τι έφαγε ρε ο Λουξ. Λουξ. Ρε πορτοκαλάδα. Πορτοκαλάδα Λουξ. Πάτε καλά. Τι βάλατε μέσα να παίξει. Θα μας πιώνουν στους χυμούς. Έχει γίνει τι πάνω τώρα με τα μυστικά. Τι έφαγες Ποδίτσα έφαγε ο άχρηστος. Να πεις στο άλλο σου. Κοίτα να δεις ρε φίλε. Τι είναι αυτά ρε. Αυτά δεν τα τρώγε στην αλήθεια. Τα τρώγε στα ψέματα. Ο Μέση είναι αυτός. Μέση με απογοητεύεις. Πάνω από την έξιζε. Το περίεργο είναι ότι γίνονται πολλές βλακίες αυτό το παιχνίδι, αλλά είναι αστείο. Κοίτα εδώ να δεις, πάλι ποδίτσα θα πάει. Όλοι οι παίκτες μέσα της Βραζιλίας είναι τέλειοι εκτός από έναν. Το Ντίντα. Μου τους πάει πάρα πολύ. Ο Ντίντα πανέκαθα με την έσπαγε. Αλλά κάποιες φορές μ' άρεσε. Εδώ τι έφαγες εσύ. Εσύ από πολλά αναψυχτικά δεν μπορείς να κουνηθείς. Όλα τις μπαριές πιάνεις από κοντά. Λουξ σάκου εκεί. Το βρήκε στο Λουξ. Μήπως από σένα την πήρανε.
το όνομα η Lux. Από σένα το πήρανε το όνομα. Πω, αυτό το Πανάνα είναι το πιο γαμάτο. Εάν το τρώγεις αυτό θα σε πήγαινα σε γιατρό. Γεια σου ρε Ρονάλντο, εσύ και τα κόλπα σου. Γυριστό. Α, ωραίο. Εδώ μπορείς να βγάζεις γκολ από οπουδήποτε. Οι τερματοφυλάκες είναι τόσο ανιδέοι κάποιες φορές που δεν ξέρουν από πού περνάει η μπάλα. Να φανταστείτε, από μια φορά είχα κάνει σουτ το κέντρο και μπήκε. Αλλά έπαιζα με τη δικιά μου ομάδα, είχα φτιάξει δικιά μου. Τώρα δεν μπορούμε να φτιάξουμε για μας. Αυτή τη στιγμή παίζουμε. Αν μου κάνει το Νάτμπεργκ και το Παμάνα Νάνα είναι το πιο γαμάτο κόλπο. Καλά με την μπάλα στα δίχτυα μπήκα. Κοίτα τι έχει πάθει αυτός ρε. Άχα μου, τώρα το πω. Τώρα συνειδητοποίησες το έφαγες. Καλά που δίτσα έφαγε μόνος. Ρε μόνος δεν έβαλε την μπάλα πάνω. Τα πολλά αναψυκτικά έχουν κάνει κινήσεις. Γεια σου. Γεια σου ρε Τίντα, μια αξιόλογη επέμβαση. Γεια σου ρε. Αυτός είσαι φάτσα. Nice one. Τι πέρα nice one. Καλά εντάξει τώρα μόνοι σου πάνε, σιγά μην έρθει. Α, ήθελα να μπορώ κάνω σαν υπέροχο. Φάουλ! Ρε, έχει φάει ένα σπουδίτσα αυτός, να πάει καλά. Πλάκα με κορυδεύεται τώρα. Πάλι ποδίτσα έφαγε. Ποδίτσα δεν έφαγε. Ρε παιδί μου, πλάκα μου κάνεις. Με τα πόδια ανοιχτά είναι συνέχεια αυτός. Δεν λέω πια. Καλά εντάξει, είναι σίγουρο πως θα φάω game breaker, δεν την κλειτώνω. Ο Ντίντα δεν ξέρω αν τα πιάνει τα game breaker, μάλλον μου φαίνεται ότι θα το φάμε με τον τρόπο. Θα πέσει κάτω από το πολύ χτύπημα. Θα σηκώθει μετά από 10 χρόνια όπως έκανε πριν. Και μετά θα φάμε ένα ωραίο και τον γκολ σε εκείνο τέλειο. Συγγνώμη, πιάνεις τα πιο δύσκολα και τώρα στα πιο εύκολα, δηλαδή είσαι φοβερός ρε, είσαι φοβερός. Πω, αυτό ήταν γκολάρα. Εντάξει. Αυτό δεν το πιάνει το θείος μου. Καλό αυτό. Α, ωραίο. Κοίτα, αν είχε... Και αν πεις ότι πέφτει και όλος ο άνθρωπος. Νομίζω ότι αυτός ο αγώνας ολοκληρώνεται πάρα πολύ νωρίς. Τι έκανε ρε. Πώς το έκανε αυτό. Γύρω την μπάλα πίσω. Τι έπαθες έμπολα. Έμπολα για σένα μπορεί να μένεις ακίνητος. Μπορεί να είναι και αυτή η αρρώστια. Τέλος! It's a winner! Έπεσε κάτω ρε. Έπεσε κάτω με κοίτα εδώ. Έπεσε κάτω με το σούτ. Λες και κοπάνεις. Κοίτα εδώ. Το έκανε με τόση δυνάμει που μάθα βρες. Και εδώ φάτσες. Κοίτα εδώ φάτσες. Ρε, πάει καλά μόνος του έπεσε, έκανε πίσω και έπεσε. Καλά μη στεναχωριέστε, μια ήττα είναι. So quit. Και να σας πω, κάντε ένα like, πρώτον, ένα subscribe, ένα share και ένα comment. Την άλλη φορά θα ετοιμάσω το Pro 14 στο PlayStation και το Pro 15 στο PC. Θα αργήσουμε λίγο για το PC, δεν πάει καλά τώρα αυτές τις μέρες. Έχει τελαθεί. Θα παίξουμε online στο Pro 15. Επίσης θέλω να πω πως δεν νομίζω να σας πειράζει να παίξουμε Pro 14 στο PlayStation 2. Εμένα πάντως με πειράζει. Καλά δεν πειράζει, θα παίξουμε. Θα κάνω και part 2 στα παιχνίδια, σε κάποια. Στο Need for Speed δεν θα κάνω. Για να μιλάω ελληνικά. Θα μιλήσω ελληνικά και στο επόμενο gameplay. Το οποίο μάλλον θα είναι το Pro 14. Θα ακολουθήσει προφανώς ένα κανονικό βίντεο. Και αργότερα ίσως έχουμε αγγλικό βίντεο FIFA. Θα κάνουμε αγγλικό βίντεο στο FIFA και ελληνικά βίντεο στο Pro. Γιατί
Το FIFA το καταλαβαίνουν οι Άγγλοι, γιατί εγώ δεν καταλαβαίνω Χριστό από αυτά που λέει αυτός που το σχολιάζει. Θα παίξουμε πρώοι Έλληνες με το πιο γνωστό μας παιχνίδι. So, τα είπα πριν αυτά που ήταν να κάνετε. Και μπορείτε να με βρείτε στη σελίδα μου στο Facebook Rico Use. Και τα λέμε στο επόμενο gameplay, το οποίο αν είναι Παρασκευή, το επόμενο gameplay θα γίνει, θα γυρίσετε Κυριακή. Οκ, bye. Κρατήστε το gameplay.